Ο καθένας μας πρέπει να είναι υπεύθυνος στην εργασία του. Συμφωνούμε? Γι' αυτό το λόγο πληρώνεσαι. Δεν με νοιάζει αν νομίζεις ότι πληρώνεσαι λιγότερα από τη στιγμή που μένεις εκεί και δεν φεύγεις. Πληρώνεσαι για να έχεις υπευθυνότητα στη δουλειά σου. Αν δεν σου αρέσει, φύγε. Θα έπρεπε λοιπόν όλοι να είμαστε υπεύθυνοι στη δουλειά μας. Αλλά το σημαντικό ξέρεις ποιο είναι, μαράκι μου. Αν δεν μου αρέσει, εγώ να διαρωτηθώ γιατί κάθομαι. Δεν με νοιάζει τι μου λέει αυτός. Δεν με νοιάζει η καραμέλα που έλεγε η Έφη και ναι, η γνωστή καραμέλα, αν δεν της αρέσει, να φύγει. Χρειάζεται να λέει ό,τι θέλει. Εσύ, αν δεν σου αρέσει, γιατί κάθεσαι. Οι σωστές ερωτήσεις είναι αυτές που θα σας βοηθήσουν να πάρετε τις καλές απαντήσεις. Θα το δούμε παρακάτω. Πολύ σημαντικό. Δεν κρίνω αν είναι σωστό ή λάθος. Νομίζω έχω αποδείξει πόσο σημαντικό είναι να μην λέμε σε κάποιον αν δεν σου αρέσει, φίλοι. Σήμερα. Αλλά δεν είμαστε εδώ, είπαμε, να αλλάξουμε τους άλλους. Είμαστε εδώ για να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε εμείς για να βελτιώσουμε τις συνθήκες μας. Σωστά.